Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στην εκπομπή μας τον κύριο Δημήτρη Κούβελα, ο οποίος είναι καθηγητής φαρμακολογίας και κλινικής φαρμακολογίας στην Ιατρική Σχολή Θεσσαλονίκης και σήμερα θα αξιοποιήσουμε κάποιες από τις βασικές ιδιότητες του από το εκτενέστατο βιογραφικό του, οι οποίες είναι η ιατρική, η επιστήμη και η φιλοσοφία. Γεια σας κύριε Κούβελα, ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Ας ξεκινήσουμε από τα θέματα που είναι τα πιο συνηθισμένα για την εκπομπή μας. Σχετίζεται η υγεία με την ισχύ της χώρας, με την οικονομία της, με το επίπεδο της δημοκρατίας της, δηλαδή επηρεάζει η υγεία την ισχύ της χώρας μας? Η βάση οποιασδήποτε χώρας είναι η ύπαρξη ανθρώπων. Εάν οι άνθρωποι είναι ασθενείς, δηλαδή δεν έχουν σθένος, όλη η χώρα δεν έχει σθένος. Αν οι κάτοικοι, οι πολίτες είναι υγιείς, τότε έχουμε μια υγιή χώρα που έχει απίστευτες προοπτικές μπροστά της. Αντιστρέφω την ερώτηση. Η ισχύς της χώρας, η οικονομία της, το γενικό επίπεδο της κοινωνίας, πώς επηρεάζει το επίπεδο υγείας της κοινωνίας? Αυτό είναι τραγικό. Η υγεία δεν είναι με βάση τον ορισμό του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας το να μην έχουμε νόσο ή αναπηρία. Η υγεία είναι η απόλυτη σωματική, ψυχική και κοινωνική ευεξία. Σε ένα λοιπόν ευνομούμενο κράτος φροντίζει η πολιτεία να μειώσει αυτό που είναι το πιο εύκολο, την σωματική νόσο, αλλά όταν τα προβλήματα οξύνονται, τότε η ψυχική νόσος αρχίζει να γίνεται το κύριο πρόβλημα, η κοινωνική ευεξία, όταν απειλείται από την ανεργία, από την ανασφάλεια, τα εργασιακά, την κατοικία κτλ. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι δεν είναι καθόλου καλός σύμμαχος για αυτό που θα ορίζαμε τον στεναρό πολίτη. Άρα λοιπόν μια μη δημοκρατική, μη ευνοούμενη κοινωνία με μεγάλες ανισότητες σαφέστατα πάσχει βαρύτατα. Οπότε δεν περιμένουμε και πολλά από μια τέτοια κοινωνία. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Το ξέρουμε ότι έχετε εκτενέστατη εμπειρία στον κρατικό μηχανισμό σε σχέση με την υγεία και ιδιαίτερα στο θέμα του φαρμάκου, αλλά γενικότερα για το σύστημα υγείας, θέλαμε να μας πείτε. Εάν ήταν στο χέρι σας ή εάν συμβουλεύατε κάποιον που παίρνει τις αποφάσεις για αυτό, ποιο θα ήταν με πρώτο μέλημα τη γενικότερη υγεία της κοινωνίας? Ποιο θα ήταν το πρώτο που θα αλλάζετε και το βασικό στο σύστημα υγείας? Πρώτον θα έφτιαχνα σύστημα υγείας. Αυτό που έχουμε τώρα είναι ένα σύστημα διαχείρισης νόσου. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι η νόσος κοστίζει. Είναι business. Και ακριβές business, γιατί η ανάγκη είναι απόλυτη. Άρα λοιπόν όσο νοσούν οι άνθρωποι, τόσο κάποιοι μπορούν να κάνουν λεφτά πάνω σε αυτό. Η υγεία είναι τζάμπα. Ο υγιής δεν έχει ανάγκη από φάρμακα, δεν έχει ανάγκη από τίποτα και επομένως δεν υπάρχει business γύρω-γύρω. Αν το καλοσκεφτείτε, από τη γέννηση, που μιλάμε για ιατρικές υπηρεσίες, διάφορες κοινωνικές φροντίδες κτλ., μέχρι και το θάνατο, υπάρχουν business. Ο θάνατος έχει συγκεκριμένες διαδικασίες που ακολουθούμε. Βγάζουν χρήματα αυτοί που βράζουν τους καφέδες παρηγοριάς, αυτοί που κάνουν τα τραπέζια των μακαρισμών, αυτοί που σε θάβουν, αυτοί που σε μεταφέρουν, αυτοί που σκάβουν τον τάφο. Άρα λοιπόν όλο το θέμα της ανθρώπινης ζωής ακολουθείται από μια τεράστια γκάμα εργασιών. Ένας κύκλος εργασιών τεράστιος. Εάν έχουμε την υγεία μας και τη ζωή μας, τότε αυτοί δεν θα δουλεύουν. Άρα λοιπόν δεν συμφέρει κανέναν να υπάρχει απόλυτη υγεία εκτός από τον ίδιο τον πολίτη. Θα μπορούσε αυτή η ανάγκη του πολίτη με κάποιο τρόπο να γίνει, αν όχι το μόνο μέλημα του συστήματος υγείας, το πρώτο μέλημα του συστήματος υγείας? Με ποιον τρόπο είναι το ερώτημα? Το σύστημα υγείας λοιπόν είναι κάτι το οποίο αφορά την πολιτεία, την κοινωνία και τον άνθρωπο. Θα πρέπει λοιπόν να καταβάλουμε τους απαραίτητους πόρους προκειμένου να εξασφαλίσουμε το βέλτιστο επίπεδο υγείας. Προφανέστατα δεν γίνεται να καταργήσουμε το θάνατο ούτε την νόσο, αλλά μπορούμε πραγματικά να κάνουμε σε ένα μεγάλο βαθμό τη μείωση των κινδύνων. Σε αυτό λοιπόν έχουμε δύο πυλώνες. Μου δόθηκαν πολλές φορές οι ευκαιρίες να συμβουλεύσω
κυβερνήσεις για το πώς θα γίνει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι κάποιοι από τους υπουργούς με άκουσαν προσεκτικά, κάποιοι λιγότερο προσεκτικά, κάποιοι δεν με άκουσαν καθόλου. Οπότε υπάρχουν αυτά τα πλάνα και τα είχα καταθέσει. Προφανέστατα τα έχω και ο ίδιος. Εάν λοιπόν θα μου δινόταν ευκαιρία ποτέ να τα εφαρμόσω, πραγματικά ξέρω πολύ καλά τι θα κάνω. Είναι δύο οι πυλώνες. Το ένα είναι να περιορίσουμε τις δαπάνες υγείας, μειώνοντας τη σπατάλη, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά σκουπίδια τα οποία μας πλασάρονται ως φάρμακα, ως εμβόλια, ως συσκευές βελτίωσης διαφόρων πραγμάτων περί την υγεία μας και που στην ουσία δεν είναι τίποτα. Πολλά από αυτά είναι και επικίνδυνα. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε έναν ανεξάρτητο από την εκάστοτε κυβέρνηση οργανισμό αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας και φυσικά χρειαζόμαστε αυτό που λέμε clinical medical audit. Δηλαδή χρειάζεται κάποια αρχή να εποπτεύει την ιατρική πρακτική. Αυτό είναι πολύ εύκολο να το λέμε, αλλά όπως καταλαβαίνετε υπάρχουν τεράστιες αντιδράσεις. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρξει ένα σύστημα το οποίο κάθε μέρα, από τη στιγμή που έχουμε ηλεκτρονική καταγραφή, έχουμε ηλεκτρονική συνταγογράφηση, τα έχουμε αυτά, πρέπει να υπάρχει μια δομή εποπτείας του τρόπου που δουλεύουν οι γιατροί. Πρέπει λοιπόν κάποιος να μπαίνει μέσα και να βλέπει τι φάρμακα έδωσε αυτός ο καρδιολόγος σε αυτή τη διάγνωση. Σωστά τα έδωσε. Αν λοιπόν έχουμε έναν γιατρό, οποιασδήποτε ειδικότητας, ο οποίος υποτροπιάζει, θα πρέπει το σύστημα να προβλέπει να τον φωνάζει σε απολογία. Αν αυτό συνεχίζει να υποτροπιάζει, είτε γιατί δεν ξέρει, είτε γιατί δεν θέλει, πρέπει το σύστημα υγείας να τον βγάζει απ' έξω. Γιατί είναι επικίνδυνος. Συνεπώς, ο έλεγχος είναι αυτό που... Ο έλεγχος. Η εποπτεία του συστήματος και των προσώπων και των υλικών και προϊόντων. Συνεπώς θα είχε νόημα να αναπτυχθεί ο τομέας της φαρμακευτικής ως παραγωγή στην Ελλάδα περισσότερο ή είναι κάτι που δεν θα έχει αποτέλεσμα η Ελλάδα για το έχει σύνολο? Μεγάλη παραγωγή φαρμάκων. Η ελληνική φαρμακοβιομηχανία είναι πάρα πολύ καλή, είναι εύρωστη βιομηχανία με πολλές εξαγωγές και αυτό που της λείπει είναι λίγο θάρρος. Οι Έλληνες βιομηχανίες συνήθως παράγουν αντίγραφα προϊόντων. Δηλαδή έχει βγει κάτι στο εξωτερικό, όταν σπάει πατέντα θα βγάλουν ένα γενώσιμο και περιορίζονται σε αυτές τις δουλειές ή μεταπώληση πρωτοτύπων. Γίνονται προσπάθειες και μάλιστα έχω συμβάλει και εγώ σε αυτό, πρέπει να πω, στο να δοθούν κίνητρα στην ελληνική φαρμακοβιομηχανία να αναπτυχθεί. Έχω συνεργαστεί και εγώ, το εργαστήριό μου δηλαδή, με βιομηχανία προκειμένου να αναπτύξουμε βιομοειδή. Γιατί κανένας στην Ελλάδα δεν έφτιαχνε αντίγραφα βιολογικών προϊόντων, κάτι που δεν είναι τόσο δύσκολο. Το πήραν χαμπάρι κάποιοι πιο θαραλέοι βιομήχανοι και το ξεκίνησαν. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να γίνει, γιατί όταν θα ξεκινήσει η λέλαπα της εισρωής φαρμάκων από τρίτες χώρες, κυρίως στα ακριβά, αυτά που λέμε βιολογικά, όπως είναι η Κίνα, τότε η βιομηχανία μας θα ακολουθήσει την μοίρα της βιομηχανίας των βαμβακερών και τα λοιπά, τα μακό, τα οποία κλείσαν όλα μαζί με τα βαφεία και όλα τα άλλα. Δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε πραγματικά η ελληνική βιομηχανία να πρωτοπορήσει, να βγάλει καινούργια φάρμακα και πραγματικά να είναι πρωτοπόρος παγκοσμίως, γιατί έχει τις υποδομές και υπάρχουν και οι άνθρωποι οι οποίοι αντιλαμβάνονται οι κατάλληλοι επιστήμονες που μπορούν να τους συμβουλεύσουν. Αλλά και βέβαια να τους ακούν. Από εκεί και πέρα η βιομηχανία είναι πολύ σημαντικό για το σύνολο της ανάπτυξης της χώρας και μετά την πανδημία μας έδειξε και κάτι ακόμα, ότι η παραγωγή, για παράδειγμα φαρμάκων στην Ελλάδα, μας έδωσε επάρκεια φαρμάκων σε όλη τη διάρκεια της πανδημίας, γιατί πολλά εργοστάσια δεν είχαν από το εξωτερικό τη δυνατότητα να φέρουν. Επομένως, αυτά τα εργοστάσια τα ελληνικά που μπορούσαν να παράξουν προϊόντα, πραγματικά κράτησαν σε καλό επίπεδο τη δημόσια υγεία. Πώς μπορούμε να έχουμε αυτάρκεια σε αυτό? Υπάρχει δυνατότητα? Μπορούμε να έχουμε πολύ μεγάλη επάρκεια. Απολύτως αυτάρκεια δεν γίνεται, γιατί υπάρχουν καινούργια φάρμακα, πραγματικά εξαιρετικά, τα οποία για παράδειγμα θεραπεύουν τον καρκίνο. Αυτά δεν είναι εύκολο να τα αντιγράψουμε και δεν είναι και παράνομο. Αν όμως έχουμε πρωτογενή έρευνα, μπορούμε να φτιάξουμε ανάλογα ελληνικά. Υπάρχει δηλαδή μια μεγάλη κατηγορία προϊόντων τα οποία μπορούμε πραγματικά να τα φτιάξουμε. Η σημαντικότερη αιτία θανάτου είναι η φτώχεια. Είναι μια φράση που έχετε αποδώσει τον καθηγητή, τον κύριο Ιωαννίδη, και είναι και πολύ επίκαιρη, δεδομένου του ότι στην ευρωπαϊκή κατάταξη είμαστε τελευταία πλέον χώρα σε μισθούς, αλλά πρώτη σε αριθμό ωρών εργασίας ανά εβδομάδα.
Τι σημαίνει αρχικά αυτή η φράση? Η φτώχεια πραγματικά είναι η πρώτη αιτία θανάτου, γιατί δεν υπάρχει καθόλου πρόσβαση στις τεχνολογίες υγείας, αλλά ταυτοχρόνως μειώνονται όλα τα καλά πράγματα. Μειώνεται η δυνατότητα προμήθειας υψηλής διατροφικής αξίας προϊόντων, δηλαδή μεταστρέφεται η διατροφή μας από πρωτεΐνες, από φρέσκα λαχανικά σε αμυλοειδή και ζαχαρούχα. Είναι το γνωστό γλυκό στόμα που λέγανε στην Αμερική, η φτωχή της Αμερικής, και όχι μόνο οι μαύροι και οι ισπανόφωνοι, αλλά και αυτούς που λένε χιλμπίλιδες. Δηλαδή όλοι οι κάτοικοι της Κεντρικής Αμερικής και της Νότιας, οι οποίοι είναι φτωχοί άνθρωποι, είναι πραγματικά φτωχοί, τους λένε στην Αμερική hillbills. Και επειδή σιτίζονται συνήθως με αμυλώδη και αζαχαρούχα, έχουν όλοι σάπια δόντια. Άρα λοιπόν το γλυκό στόμα δεν είναι και τόσο γλυκό, είναι κάτι χάλια, και το οποίο το βλέπουμε. Επίσης, βλέπουμε στις φτωχές κοινωνίες να χοντρένουν οι γυναίκες, γιατί σιτίζονται κατά κανόνα με αμυλούχα και δεν έχουν βαριές δουλειές, περιορίζονται γιατί δεν υπάρχουν και δουλειές στο σπίτι, και αντιθέτως βλέπουμε απυσχασμένους άντρες, οι οποίοι αναγκαστικά κάνουν χειρονακτικές εργασίες, οι οποίοι και πεθαίνουν και πάρα πολύ νωρίς. Άρα λοιπόν η φτώχεια είναι σε όλα τα επίπεδα. Δεν μπορούμε να έχουμε πολύ καλής ποιότητας νερό, γιατί δεν υπάρχουν δυνατότητες καλής επεξεργασίας του νερού. Έχουμε χαμηλής ποιότητας τροφές, το είπαμε, δεν έχουμε πρόσβαση στα φάρμακα, δεν έχουμε υψηλές τεχνολογίες. Δηλαδή, δείτε στην Αφρική, πρέπει να πάει κάποιος γιατρός με τους ιεραπόστολους για να θεραπεύσει κάποια παιδιά. Αλλά οι υπόλοιποι θα είναι αβοήθητοι. Η φτώχεια λοιπόν είναι η πρώτη αιτία θανάτου. Είναι καθαρό και πεντακάθαρο, θα έλεγα, κρυστάλλινο. Άρα λοιπόν πώς θεραπεύουμε την κοινωνία, πώς κάνουμε πιο εύπορους τους ανθρώπους? Δηλαδή θα μπορούσατε να μας πείτε συγκεκριμένα? Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Το μεγάλο πρόβλημα της χώρας μας και πολλών χωρών είναι η δημιουργία πλούτου. Να δημιουργήσουμε δηλαδή πλούτο για τους κατοίκους. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Και θα πρέπει να δούμε το παραγωγικό μοντέλο που θα πρέπει να υιοθετήσουμε για να βελτιώσουμε τις συνθήκες της χώρας. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Αν εγώ θέλω να κάνω μία έρευνα στο εργαστήριό μου, θα πρέπει να έχω χρήματα, θα πρέπει να έχω από κάπου πόρους. Συνήθως τους πόρους τους αντλούμε από τα ανταγωνιστικά ευρωπαϊκά προγράμματα. Αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα όμως τα προκυρήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να λύσει προβλήματα των δυτικών χωρών, όχι τα δικά μας. Για παράδειγμα, εγώ δεν έχω δει ποτέ πρόγραμμα ανάπτυξης φαρμάκου για την ελονοσία που αφορά τρίτες χώρες, ή προγράμματα αντιμετώπισης της μεσογειακής ανεμίας, που είναι πρόβλημα στη χώρα μας. Αν λοιπόν εγώ θέλω να αναπτύξω μεσογειακή ανεμία, πώς θα το χρηματοδοτήσω? Γι' αυτό το λόγο όλες οι χώρες, οι πολιτισμένες, έχουν μια εθνική τράπεζα επενδύσεων, όπου απευθυνόμαστε για τις ανάγκες του πληθυσμού μας σε αυτήν την τράπεζα επενδύσεων. Θα μπορούσαμε να την έχουμε. Θα μου πείτε, μα πώς το σκέφτηκες αυτό? Γιατί δεν την είχαμε? Την είχαμε και την κλείσαμε. Είχαμε την ΕΤΠΑ. Έκλεισε στα χρόνια του Σιμίτη. Δεν είχε κανένα λόγο να κλείσει. Είχαμε διάφορους οργανισμούς κρατικούς εξαιρετικούς, όπως ήταν το ΕΛΚΕΠΑ, Ελληνικό Κέντρο Παραγωγικότητας, ο ΕΟΜΕΧ. Ήταν λοιπόν φορείς οι οποίοι φρόντιζαν να χρηματοδοτούν ή να υποστηρίζουν με δράσεις τις αναπτυξιακές πολιτικές της χώρας. Αυτά όλα κλείσανε. Είναι δηλαδή σαν το πολιτικό προσωπικό της χώρας να επιθυμεί να μην παράγεται πλούτο στη χώρα, να μην υπάρχει τίποτα ζωντανό στη χώρα. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, όλοι γκρινιάζουν ότι έχουμε υπογεννητικότητα. Αυτό είναι αλήθεια. Και πώς περιμένουμε ένα νεαρό ζευγάρι να κάνει παιδιά με 6 και 7 εκατοστάρικα το μήνα που δεν τους αναπλήρωσαν το ενίκιο? Ακόμα και από τους γονείς τους και τους παππούδες που περιμένανε, με τον νόμο που εφαρμόζεται τώρα του περιορισμού των συντάξεων χειρίας στο μισό, ούτε χαρτζηλίκι δεν μπορούν να δίνουν οι γιαγιάδες τα παιδάκια, όχι να βοηθάνε τα παιδιά τους και τις οικογένειες. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια κοινωνία η οποία έχει μπει σε μια σπήρα παρακμής. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι? Κατά τη γνώμη μου, ναι. Για παράδειγμα, μιλάμε και λέμε ότι θέλουμε να κάνουμε τη χώρα μπαταρία της Ευρώπης. Οκ. Ας πούμε ότι είναι σωστό αυτό. Δεν λέω ότι είναι σωστό, ας το συζητήσουμε όμως. Και για να το κάνουμε μπαταρία της Ευρώπης, θέλουμε να βάλουμε φωτοβολταϊκά. Και αυτό, ας πούμε, είναι σωστό. Πού θα τα βάλουμε? Θα τα βάλουμε σε καλλιεργήσιμες εκτάσεις? Για ποιο λόγο? Γιατί οι καλλιεργήσιμες εκτάσεις είναι πλούτος της χώρας. Δεν θα μπορούσαμε να τα βάλουμε πάνω σε κάτι βουνά, τα οποία είναι βραχώδη και δεν φυτρώνει ούτε πουρνάρι? Δεν θα μπορούσαμε να τα βάλουμε εκεί που εμείς οι ίδιοι έχουμε πληγώσει το έδαφος
και έχουμε αφήσει να χαίνουν λατομεία. Αν λοιπόν εμείς πούμε, αντί να δώσουμε μια πολύ μεγάλη άδεια για χιλιάδες κιλοβατόρες σε μια μεγάλη εταιρεία, γιατί να μην δώσω τη δυνατότητα 200.000 αδειών σε οικογένειες. Να το δώσω ως κίνητρο, αν ένα ζευγάρι θέλει να κάνει ένα παιδί, θα παίρνει και τα ανάλογα στρέμματα από το κράτος και το δάνειο από την Εθνική Τράπεζα Επενδύσεων με χαμηλό τόκο, προκειμένου να στήσει φωτοβολταϊκά και να πουλάει χαμηλής τιμής ενέργεια στο κράτος. Έτσι, δεν θα δώσω τη δυνατότητα σε κάποιους εκμεταλλευτές να μου πουλάνε την τζάμπα ενέργεια που μου δίνει ο ήλιος της χώρας μου και ο αέρας της χώρας μου. Αυτό λοιπόν δεν είναι καλό ή κακό, είναι πώς το βλέπω πολιτικά. Εγώ λοιπόν θα έδινα σε ένα νεαρό ζευγάρι άδεια και έδαφος να βάλουν φωτοβολταϊκά. Θα τους πρόσφερα δηλαδή ένα εισόδημα 1.000 ευρώ το μήνα για να μπορέσουν να κάνουν ένα παιδάκι. Αν έκαναν και δεύτερο παιδάκι, το δάνειο θα ήταν άτομο. Αν έκαναν και τρίτο παιδάκι, θα τους το χάριζα. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση. Και αν κάνανε 7, θα τους έδινα κι άλλο τόσο. Το μεγάλο λοιπόν θέμα είναι για ποιο λόγο αυτή η πολιτική απόφαση δεν παίρνεται από τις ελληνικές κυβερνήσεις και όχι μόνο από τη συντηρητική, τέλος πάντων νεοφιλελεύθερη που μας κυβερνάει τώρα, αλλά και από την αντιπολίτευση. Όταν υπήρχε ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, είχαμε προσπαθήσει να κάνουμε αυτόν τον οργανισμό αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας για να γλιτώνουμε χρήματα. Τελικά δεν προχώρησε τίποτα. Δεν ψηφίστηκε ποτέ. Ήταν έτοιμο το οργανωτικό και δεν προχωρήσαμε στην ίδρυση του οργανισμού. Φυσικά, ούτε η Νέα Δημοκρατία το ολοκλήρωσε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν όλη η Ευρώπη, δεν υπάρχει ένα διευρωπαϊκό κράτος που να μην το έχει, έχει οργανισμό αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας. Στην Ελλάδα έχουμε μία επιτροπή που υπολειτουργεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου. Άρα λοιπόν τελικά ό,τι θέλει ο Υπουργός γίνεται, γιατί αυτός είναι η εκτελεστική εξουσία. Η άλλη είναι συμβουλευτικό όργανο. Όχι. Θα έπρεπε να είναι ένα πολιτικό όργανο που θα λέει θα πάρουμε αυτά τα φάρμακα τόσο και τελείωσε. Να μην μπορεί να το επηρεάζει κανένας. Αυτό λοιπόν θα ήταν ο πυλώνας που θα μας συντηρούσε το σύστημα υγείας. Γιατί ποια είναι η διαφορά μας από το Ρωμαίο δούλο? Κοινωνική ασφάλιση. Αν αρρωστήσω ή όταν γεράσω, κάπως θα συντηρούμε. Δεν θα με πετάξει, δεν θα με πετάξω με πάντα σκυλιά, θα συνεχίσω να επιβιώνω. Άρα λοιπόν αυτό το σύστημα υγείας το οποίο υπάρχει θα πρέπει να το κάνουμε πιο εύρωστο, ώστε να μπορεί να αποτελέσει τον κορμό του κοινωνικού ιστού που ούτως ή άλλως είναι. Αυτό είναι η βάση του κοινωνικού συστήματος υγείας. Το δεύτερο είναι, όπως είπαμε για την αποκέντρωση εντός εισαγωγικών της ενέργειας, να έχουμε και αποκέντρωση της υγείας. Θέλουμε περίπου 7.200 γιατρούς πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, δηλαδή γενικούς γιατρούς και παθολόγους, οι οποίοι θα είναι διάσπαρτοι στη χώρα, θα αναλογεί περίπου 1.500 κάτοικοι ανά γιατρό και αυτοί θα στήσουν ένα πρωτοβάθμιο σύστημα υγείας με σύμβαση. Ο ασθενής δεν πρέπει να βάζει το χέρι στην τσέπη, γιατί θα πρέπει να πληρώνονται από το δημόσιο και με ανταλλάξιμα. Δηλαδή, εάν κάνουν καλά τη δουλειά τους, θα παίρνουν επιδόματα. Παίρνουν παραπάνω. Ελέγχοντας το medical audit, ελέγχοντας πολύ καλά τις υπηρεσίες τους. Αυτός που θα κάνει καλά το γιατρό και θα μειώνει την νόσο και θα βελτιώνει το επίπεδο υγείας, θα παίρνει παραπάνω χρήματα από αυτόν που δεν μπορεί να το κάνει. Άρα λοιπόν, με ελάχιστα λεφτά θα μπορούσαμε να το στήσουμε. Και όταν λέω ελάχιστα, θα σας πω ακριβώς. 7.000 γιατροί. 5.000 το μήνα να είναι η σύμβασή τους, μιλάμε για 40 εκατομμύρια. Δεν είναι λεφτά αυτά για μια χώρα. Είναι της πλάκας. Το δε σύστημα αξιολόγησης είναι τζάμπα. Έχουμε τους φορείς, έχουμε τα πανεπιστήμια, έχουμε τους ειδικούς, με μια στοιχειώδη εκπαίδευση, όλοι μπορούσαν να το κάνουν, αλλά ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Δεν υπάρχει ευθύνη. Ο πρόεδρος της Επιτροπής, εάν δεν μείωνε τη δαπάνη, θα έπρεπε να δικάζεται. Και ο υπουργός μαζί. Μας θυμίζει την αρχαία αθηναϊκή δημοκρατία. Αυτή είναι η δημοκρατία. Το ενός άνδρος αρχή δεν έχει να κάνει ότι βάζω μπροστά έναν να κάνει τον μάγκα και τον ωραίο και τον έξυπνο. Όχι. Αυτός που θα είναι μπροστά θα την πληρώσει αν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Άρα θα την πληρώσει. Δεν είναι αυτό που είχε πει παλιά ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο πολιτικός δεν πάει φυλακή, πάει σπίτι του. Όχι, φιλαράκι. Και φυλακή πάει και εξορία πάει και εκτελείται όταν δεν κάνει τη δουλειά του όπως πρέπει. Γιατί δεν είναι ένα λάθος, σε πάτησα κατά λάθος στο Υπουργείο, στο λεωφορείο, συγγνώμη, καταστρέψει τη χώρα μου και πρέπει να την πληρώσεις. Πάμε λίγο σε αυτό που είπατε πριν για την τροφή και τη σχέση που καταλαβαίνουμε προφανώς ότι έχει και με τις καλλιέργειες και με την οικονομία στο σύνολό της και συνεπώς με την ισχύ της χώρας. Βλέπουμε τις επιστημιστικές συνέπειες του πολέμου στην Ουκρανία, οι οποίες τροφοδοτούν, ενισχύουν κάποιες νέες τάσεις, μόδες διατροφής που έχουν σχέση με νέα είδη διατροφής, όπως άλευρα από έντομα κτλ. Αυτά πώς επηρεάζουν την υγεία των ανθρώπων και πώς επηρεάζουν την αντίληψή τους για το τι είναι τροφή και τι όχι?
Κοιτάξτε, η τροφή δεν είναι μόνο ένα πράγμα το οποίο μας κρατάει ζωντανούς, είναι μια ευχαρίστηση και είναι και μια κοινωνικότητα. Βγαίνουμε να πάμε να φάμε μαζί, παρέα, και να πιούμε και ένα κρασί και να συζητήσουμε, να διασκεδάσουμε, να ανταλλάξουμε απόψεις. Δεν γίνεται να σας πω αύριο, ρε φιλινάδα, δεν πάμε να φάμε 5 κατσαρίδες. Τι γίνεται, δεν ανήκει στην κοινωνική μας αντίληψη, δεν είναι διασκέδαση. Δεν θα φάμε ένα αλεύρι μόνο για να πάρουμε τις θερμίδες που χρειαζόμαστε. Είναι ένα χτύπημα στον πολιτισμό μας. Αυτό δεν πρέπει να το ανεχόμαστε. Το δεύτερο είναι ότι δεν έχουμε αυτάρκεια. Αν δηλαδή αύριο εμείς αποφασίσουμε ότι δεν θέλουμε, βρε παιδί μου, να κάνουμε τα χατήρια των ξένων, θα μπορούν να μας κάνουν εμπάργκο τροφής, θα πεθάνουμε από την πείνα. Για ποιο λόγο λοιπόν δεν με κάποιο τρόπο φροντίζουμε να αυξήσουμε τις καλλιέργειες ώστε να έχουμε αυτάρκεια? Γιατί να μην καλλιεργήσουμε σιτάρια εκεί που μπαίνουν φωτοβολταϊκά? Ή να βρούμε έναν άλλο τρόπο, να τα κάνουμε μαζί. Υπάρχουν τρόποι. Πάντα υπάρχουν τρόποι. Και θα σας πω και κάτι που δεν το ακούτε συχνά. Η επιστήμη είναι κάτι που είναι για όλο τον κόσμο. Δεν είναι μόνο για τους ειδικούς. Είναι για όλο τον κόσμο. Είναι το καλύτερο εργαλείο σκέψης που έχουμε. Και πρέπει οι άνθρωποι να το καλλιεργούν στο σχολείο, να καταλαβαίνουν πώς πρέπει να σκέφτονται δημιουργικά. Μαθαίνουμε λοιπόν στο σχολείο ότι η ενέργεια είναι ίσο με τη μάζα επί ταχύτητα του φωτός στο τετράγωνο. Νόμος του Αϊνστάιν. Η ενέργεια λοιπόν μπορεί να παραχθεί από ύλη. Το αντίστροφο γίνεται. Φυσικά γίνεται. Να παράξω ύλη από ενέργεια. Αν λοιπόν εγώ έχω τζάμπα ενέργεια από τον ήλιο, από τον αέρα, από οπουδήποτε, και έχω και άλλους τρόπους. Με πυρηνικό εργοστάσιο μικρής κλίμακας. Το οποίο μπορεί επίσης να γίνει. Δεν είναι κάτι απαγορευτικό. Μπορεί και να προσβάλλει λιγότερο το περιβάλλον από άλλες μεθόδους. Αν λοιπόν εγώ έχω φτηνή ενέργεια, είτε είναι λιγνητική είτε οτιδήποτε, δεν είναι αυτό που με απασχολεί. Υπάρχουν τρόποι για όλα. Μπορώ να αφαλατώνω νερό. Αφαλατώνοντας νερό, μπορώ να κάνω την Σαχάρα πεδιάδες. Να παράξω τροφή, να παράξω ύλη. Άρα λοιπόν δεν χρειαζόμαστε ούτε τους 3D printers μπριζόλας που είδαμε ότι έχουν αναπτυχθεί στο εξωτερικό, ούτε τα εντομοάλευρα, ούτε τίποτα. Απλώς χρειάζεται να κάνουμε μια ανακατανομή του πλούτου και η χώρα να μπορεί να δημιουργήσει πλούτο. Εάν η χώρα ουσιαστικά έχει μόνο μεταπράτες που πλουτίζουν μεταφέροντας αγαθά και καρπόμενοι την υπεραξία, τότε δεν είμαστε μια χώρα της προκοπής. Και αυτό όλο γίνεται γιατί στην ουσία η χώρα δεν έχει αλλάξει καθόλου από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτοί που συνεχίζουν να κάνουν κουμάντα είναι οι Κοτζαμπάσιδες. Οι Κοτζαμπάσιδες ήταν υπάλληλοι της υψηλής πύλης. Τότε ήταν στους Οθωμάνους. Τώρα στους Αμερικάνους, στους Άγγλους, στους Γερμανούς, σε οποιονδήποτε προσφέρει τα καλύτερα ανταλλάγματα. Και αυτοί τι κάνουν? Ουσιαστικά τρομοκρατούν τον λαό και τον ξεζουμίζουν για όφελος των αφέντη τους. Υπάρχουν Κοτζαμπάσιδες. Και δυστυχώς το γνωστό και το κυρίαρχο πολιτικό σύστημα εξυπηρετεί αυτούς τους Κοτζαμπάσιδες. Δεν είναι οι Κοτζαμπάσιδες, είναι οι αρματολοί τους. Είναι αυτοί που έρχονται και μας κουνάνε το δάχτυλο. Αλλά είναι αλήθεια. Πριν πάμε στο ελληνικό το ζήτημα, το αμιγώς ελληνικό, θα ήθελα να σας πω για κάτι που έχετε πει πολλές φορές. Η επιστήμη μετά τον Καντ είναι ένας δρόμος προσέγγισης της αλήθειας, ο οποίος συνδυάζει την εμπειρική γνώση με τον ορθό λόγο. Αλλά δεν είναι η απόλυτη αλήθεια. Καταρχάς, πριν μου απαντήσετε στο ερώτημα, θα μπορούσαμε να ορίσουμε αυτές τις έννοιες, δηλαδή τι είναι ο ορθός λόγος, τι είναι η αλήθεια, τι είναι... Ναι. Ώστε να λέμε όλοι την ίδια έννοια και την ίδια λέξη. Λοιπόν, η φιλοσοφία που είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να ανακαλύψει την αλήθεια, την απόλυτη αλήθεια είναι δυνατόν, την θεία αλήθεια είναι δυνατόν, πέρασε από πάρα πολλοί κύματα. Η μέθοδος της φιλοσοφίας είναι κάποιος συνήθως άνθρωπος αναπτύσσει ένα μοντέλο σκέψης, το οποίο όταν το μάθουν πολλοί είναι κυρίαρχο στην εποχή του. Εκφράζει αυτό που λέμε το πνεύμα της εποχής, το Zeitgeist. Αυτό λοιπόν το φιλοσοφικό δημιούργημα αποτελεί μια φιλοσοφική θέση. Μετά από λίγο καιρό αναπτύσσεται μια φιλοσοφική αντίθεση, τρώγονται αυτά τα δύο μεταξύ τους ένα διάστημα και στο τέλος προκύπτει μια σύνθεση, που αυτή η σύνθεση θα γίνει καινούργια θέση για να μας προκύψει καινούργια αντίθεση, για να γίνει καινούργια σύνθεση και έτσι προχωράει. Η φιλοσοφία λοιπόν ταυτίζεται με την ιστορία της φιλοσοφίας, απολύτως. Εάν κάπου χάσεις ένα σκαλάκι, κάτι δεν το ξέρεις καλά. Έτσι λοιπόν τον 16ο αιώνα βγήκε ένα φιλοσοφικό ρεύμα των εμπειριστών, οι οποίοι πραγματικά κάνανε παπάδες, ανακάλυψαν τα πάντα.
Νεύτωνας, Γκέλιους, Σάκ, Μπόιλ, Μαριώτη, όλοι οι νόμοι της φυσικής και της χημείας έγιναν τότε. Άρα λοιπόν αυτοί ήταν βέβαιοι ότι προσέγγιζαν σωστά την αλήθεια. Ξαφνικά προέκυψε ένα αντίθετο ρεύμα των ορθολογιστών που ξέρετε, παιδιά, μπορεί να κάνετε και λάθος. Δεν είναι πάντα οι αισθήσεις μας κατάλληλες για να μας προσεγγίζουν, να μας φέρουν την αλήθεια. Αυτοί λοιπόν οι ορθολογιστές θεώρησαν ότι κάτι για να πετάει δεν έχει να το δούμε, χρειάζεται να έχει και όργανα πτήσης. Κάτι για να το φάμε δεν αξίζει μόνο να το δούμε, το τρώει άλλος, πρέπει να μπορούμε και να το φάμε. Να μυρίζει σωστά, να έχει καλή γεύση, δεν μπορούμε να φάμε ένα δηλητήριο. Και έτσι λοιπόν αυτοί οι ορθολογιστές βάλανε ένα νέο κανόνα. Τρογόντουσαν μεταξύ τους και αυτοί κάποια χρόνια, μέχρι που βγήκε ο Καντ, που είπε η σύνθεση είναι να πάμε και με τα δύο και να τελειώνει η υπόθεση. Αυτή λοιπόν η σύνθεση που ουσιαστικά αποτέλεσε μια σχολή που τη λέμε η σχολή της Βιέννης, που ισχύει η αρχή της επαληθευσιμότητας, εννοεί ότι οτιδήποτε έχουμε εμπειρικά πρέπει με κάποιο τρόπο να βρίσκουμε και λογικά τον νόμο που το διέπει, ή όταν εγώ έχω μια πάρα πολύ καλή ιδέα, θα πρέπει με ένα πείραμα να πρέπει να την επαληθεύω. Αυτή η επιστήμη, όπως την ξέρουμε, έφερε όλη την τεχνολογία όπως την ξέρουμε, με πάρα πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Τα μέσα όμως της δεκαετίας του 40 προέκυψε ένας άλλος φιλόσοφος, ο Κάρολος Πόπερ, ο οποίος λέει: ρε παιδιά, στην επιστήμη, ό,τι ανακαλύπτουμε μετά από λίγο το παρατάμε, το αναθεωρούμε, το βελτιώνουμε. Επομένως, βασική αρχή της επιστήμης δεν είναι η επαληθευσιμότητα, αλλά η διαψευσιμότητα. Το λέω με πολύ λαϊκό τρόπο, δεν είναι ακριβώς αυτό, αλλά το λέω για να το καταλάβει ο μέσος ακροατής. Αυτό λοιπόν έφερε μια ανασφάλεια στον κόσμο. Δηλαδή η επιστήμη δεν έχει την απόλυτη αλήθεια. Όχι, αυτή είναι η γοητεία της. Αυτή τη στιγμή, ακολουθώντας την επιστήμη, έχουμε το καλύτερο για μας από χθες. Δεν θέλουμε όμως κάτι ακόμα καλύτερο αύριο για τα παιδιά μας. Συνεχώς δεν πρόκειται να σταματήσει αυτό ποτέ. Και αυτή είναι η γοητεία της επιστήμης. Χρειάζεται αναθεώρηση. Και για να γίνεται αναθεώρηση όμως, χρειάζεται δημοκρατικό περιβάλλον. Το δημοκρατικό περιβάλλον είναι αυτό που θα επιτρέπει την έκφραση και την επιστημονική και την δημόσια αντιπαράθεση. Άρα λοιπόν τη δημοκρατία. Η επιστήμη αναπτύσσεται μόνο σε δημοκρατίες. Δεν πρόκειται να έχετε πουθενά την επιστήμη να αναπτύσσεται με κέρδος για το λαό σε μη δημοκρατικά πολιτεύματα. Θα μπορούσαν οι αρχές της επιστήμης που μας εξηγήσετε πριν λίγο να εφαρμοστούν σε πεδία όπως η γεωπολιτική, η πολιτική, η κοινωνία, οι κοινωνικές επιστήμες, που εντάξει φυσικά όντας επιστήμες, αλλά θα μπορούσαμε να τις εφαρμόσουμε στην καθημερινότητά μας για να παίρνουμε αποφάσεις με την ίδια καθαρότητα που εφαρμόζονται στο... Προφανώς είναι διαστροφή να μην το χρησιμοποιούμε. Είναι η διαστροφή της σκέψης μας. Μόνο με αυτή την καθαρή σκέψη θα μπορούσαμε να παίρνουμε σοβαρές, καθαρές αποφάσεις. Θα μπορούσατε να μας πείτε κάποια παραδείγματα εφαρμογής στη γεωπολιτική, για παράδειγμα? Ένα παράδειγμα το οποίο είναι προφανές είναι η διαχείριση της ενέργειας. Αυτός ο τρόπος που σας είπα, το να δίνουμε μικρότερες άδειες που θα κρατάνε το σύστημα και σταθερότερο, είναι ένας τρόπος. Γιατί οι περισσότεροι πόλεμοι, από ό,τι γνωρίζω, γίνονται για την ενέργεια, για τη διαχείριση της ενέργειας. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια στοιχεία. Να εξασφαλίσω εγώ δύναμη ενός πληθυσμού με την επιστήμη. Γιατί μας πείραζε να φτιάχνουμε στην Ελλάδα βλήματα για τα όπλα μας? Τι μας έδινε αυτάρκεια? Για ποιο λόγο ξαφνικά η Τουρκία παίζει μπάλα στο διεθνές στερέωμα με τα αεροπλάνα τέταρτης γενιάς? Τεχνολογία, την επιστήμη έβαλε. Και ξαφνικά γίνεται τρομακτική. Κάνει τα δικά της ντρόν, κάνει τα δικά της όπλα, εμείς δεν τους κάνουμε τίποτα. Άρα λοιπόν η επιστήμη από μόνη της αλλάζει τις ισορροπίες, αλλάζει τις συσχετήσεις. Είναι πάρα πολύ εύκολο με την σωστή διαχείριση της γνώσης, της επιστήμης και της τεχνολογίας να ανατρέψει καταστάσεις. Υπάρχει ένα κλασικό παράδειγμα, ένα μαχαίρι της Σαλαμίνας. Στην μαχαίρι της Σαλαμίνας δεν κέρδισαν οι Έλληνες γιατί το έφερε ο αέρας, τα ρεύματα. Ο Θεμιστοκλής είχε πάει της Τρίηρης, κορινθιακού τύπου πλοία, στην Κορσική και τους έβαλε έμβολο. Μέχρι τότε δεν είχαν έμβολο. Ξαφνικά λοιπόν η καινούρια τεχνολογία έφερε την νίκη. Ενώ οι Πέρσες θεωρούσαν ότι τα μικρά πλοία θα απομακρύνονται από αυτούς για να μην τα χτυπήσουν, αυτά κινήθηκαν εναντίον τους και τα εμβόλιζαν. Δεν το περίμεναν. Υψηλή τεχνολογία. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό. Όσον δεν αφορά τις δημόσιες σχέσεις, όλο είναι θέμα διαπραγμάτευσης. Ένας ισχυρός διαπραγματεύεται από ψηλά, δεν διαπραγματεύεται από χαμηλά. Έχετε αναφερθεί πολλές φορές το φαινόμενο του ελληνισμού, της ελληνικότητας, όχι με τον εθνικιστικό τρόπο, αλλά ως φιλοσοφικό φαινόμενο. Ως επιστήμονας και όχι ως άνθρωπος που αγαπάει την πατρίδα του, θα ήθελα να μου απαντήσετε σε αυτό. Τι είναι αυτό που βλέπετε ως ιδιαιτερότητα στο φαινόμενο
του ελληνισμού. Να το δούμε μακροσκοπικά, ας πούμε, και ψυχρά. Ναι. Πάρα πολλοί υποστηρίζουν ότι η χώρα πρέπει να είναι έτσι, να έχει αυτοδυναμία, αυτάρκεια. Γιατί. Τι μας πείραζε να έρθει ο κύριος Ερντογκάν, δεν ξέρω αν είναι πολύ χειρότερος από τον κύριο Μητσοτάκη, και να έχουμε κυβερνήσει τον κύριο Ερντογκάν. Απλώς θα πρέπει να μάθουμε μια ακόμα ξένη γλώσσα. Αλλά και τώρα με αυτό τα μεταφραστικά πακέτα δεν χρειάζεται όταν να τη μάθουμε την ξένη γλώσσα. Τι μας πειράζει. Αν έρθει κάποιος και μου εξασφαλίσει καλύτερο εισόδημα, καλύτερη διαβίωση. Να σας θυμίσω ότι όταν έπεσε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία στο Ισλάμ, ουσιαστικά φόρους πλήρωναν το 10%, τη δεκάτη για μας. Θα ήταν Θεοδόρο αν ξαφνικά πληρώνουμε μόνο το 10%. Άρα λοιπόν θα μας βόλευε. Αυτό όμως που έχει ιδιαίτερη σημασία δεν είναι να διατηρήσουμε μόνο μια ανεξαρτησία έτσι για να έχουμε και δικούς μας τους στρατηγούς ή τους δικούς μας πολιτικούς. Η εθνική ανεξαρτησία της χώρας έχει να κάνει με τη διατήρηση του ελληνικού πολιτισμού. Ο ελληνικός πολιτισμός, δεν ξέρω πόσοι το καταλαβαίνουν, ήταν τρομακτική επανάσταση στην παγκόσμια ιστορία. Είναι ένας πολιτισμός που έφερε τη δημοκρατία. Όλοι οι άλλοι έχουν μοναρχίες. Θα πρέπει να δείτε και τώρα τις συγκρούσεις. Ρωσία, μοναρχία. Περσία, μοναρχία. Κίνα, μοναρχία. Ινδία, μοναρχία. Όλα λοιπόν αυτά τα μοναρχικά καθεστώτα έχουν δείξει τεράστια ικανότητα επιβίωσης. Γιατί είναι ενός ανδρός στη ιεραρχία, στην κυριολεξία. Γρήγορα, ευέλικτα και εξαιρετικά φιλόδοξα. Στη δημοκρατία πρέπει να το συζητάμε, να κάνουμε, να ράνουμε, να δείχνουμε, και αυτό φαίνεται ότι μας αποδυναμώνει. Είναι όμως έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι, γιατί στην δημοκρατία είπαμε ότι έχουμε ανάπτυξη του πνεύματος, έχουμε τις υψηλής τεχνολογίας και έχουμε και κριτική ικανότητα. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να διατηρηθεί το ελληνικό πνεύμα είναι αυτό που ήδη κατάφερε να κάνει, είτε μέσα από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και το Βυζάντιο και το πώς επηρεάστηκε ο χριστιανισμός από το ελληνικό πνεύμα, και από εκεί πέρα όλος ο κόσμος. Αυτή τη στιγμή όλος ο πολιτισμένος κόσμος ουσιαστικά ασπάζεται τις αρχές Ελλάδας. Και η βάση ήταν η δημοκρατία. Πώς τολμάει λοιπόν ο φέρελπης αντιπρόεδρος των δημοκρατικών στην Αμερική να λέει ότι εμείς δεν πρόκειται να εξασφαλίσουμε την ελευθερία λόγου? Δεν είναι μεγάλη. Πώς το σκέφτηκες αυτό? Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι ουσιαστικά θέλουν να ξαναγυρίσουν πίσω σε μια τέτοια διοίκηση απολυταρχικού τύπου, γιατί αυτή τους δίνει μεγαλύτερες ικανότητες να δουλεύουν εις βάρος του κόσμου. Εμείς έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό, είναι η δημοκρατία. Είναι το θέατρο. Το θέατρο έχει όχι μόνο τους τραγικούς, Εσχύλου, Σοφοκλή, Ευρυπίδη, έχει και ανθρώπους που γράφαν κωμωδία. Ο Αριστοφάνης ήταν αθυρόστομος, λέει. Μα πώς μπορείς να περιγράψεις συναισθηματικά έναν όρο αν δεν το πεις με την κατάλληλη εντός εισαγωγικών βρώμικη λέξη? Λοιπόν, στην ουσία αυτό το χάσαμε. Γιατί υπηρετούμε την κοκατζέντα. Γιατί την πολιτική ορθότητα. Και τι θα πει πολιτική ορθότητα? Η πολιτική ορθότητα είναι να διατηρήσουμε τη δημοκρατία. Η πολιτική ορθότητα είναι να έχουμε τα πάθη μας. Να μπορούμε να ζούμε σαν άνθρωποι. Με ό,τι αυτό σημαίνει. Άρα λοιπόν επί της ουσίας το ελληνικό πνεύμα είναι αυτό που πρέπει να διατηρηθεί, γιατί πραγματικά θα πρέπει να είναι ένας συνεχόμενος φάρος για την ανθρωπότητα. Έχουμε εμείς επίγνωση αυτής της ευθύνης, πιστεύετε, ως κοινωνία? Όχι, δεν την έχουμε. Γιατί κοιτάμε να μιμηθούμε τον πρώτο χλιμίτζουρα, να μου επιστραπεί η έκφραση, ο οποίος έχει έρθει και έχει βάλει καινούργια γυαλιά ή κουβαλάει ένα καινούριο γκατζετάκι. Όχι, δεν το έχουμε. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτό το γκατζετάκι βασίστηκε στην αρχή στις φιλοσοφικές αρχές των Ελλήνων, προκειμένου να προσεγγίζουμε την αλήθεια, ορθολογικά και εμπειρικά. Από την αρχαία Ελλάδα υπήρχαν εμπειριστές και ορθολογιστές. Οι φυσικοί φιλόσοφοι ήταν εμπειριστές. Για λόγους οικονομίας χρόνου, θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς επαναφέρουμε την επίγνωση της ευθύνης και την εφαρμογή στην πράξη. Αν εγώ ως πολιτικός αναλάμβανα την διοίκηση της χώρας, θα είχα μόνο 5 υπουργεία. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Τα υπόλοιπα είναι υπηρεσίες, θα τα κάναμε γενικές γραμματείες. Το νούμερο 1 υπουργείο, ξέρετε ποιο θα πρέπει να είναι? Το Υπουργείο Πολιτισμού. Μέσα στο οποίο θα υπήρχε η Γενική Γραμματεία Παιδείας, Πρωτοβάθμιας, Δευτεροβάθμιας. Θα υπήρχε η Γενική Γραμματεία Τεχνολογίας, η Γενική Γραμματεία έτσι, η Γενική Γραμματεία αλλιώς. Και φυσικά ειδικές γραμματείες για τα εικαστικά, για το θέατρο, για όλα. Δεν μπορεί να γράφεις κωμωδία με βάση την πολιτική ορθότητα. Δεν γίνεται, είναι γελίο. Άρα λοιπόν στην ουσία αυτά θα πρέπει να τα στηρίζουμε και να τα διαδίδουμε. Να σας πω, έχω κάποιους φίλους που είναι από τον καλλιτεχνικό χώρο. Είναι ένας σκηνοθέτης, ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Ζησόπουλος, είναι ο Αλέξανδρος, ο Χάχαλης κτλ.
που προσφάτως όλο το καλοκαίρι τρέχανε στην Μεγάλη Ελλάδα, ήταν στην Νότια Ιταλία, είχαν πάει μέχρι την Ισπανία. Παντού έχει ελληνόφωνα τραγούδια. Η δύναμη του πολιτισμού της Ελλάδας είναι ατομική δύναμη, είναι πυρηνική. Θα μπορούσαμε να επηρεάζουμε τις κουλτούρες. Δεν θέλουμε. Γιατί θέλουμε να είμαστε δουλοπάρικοι. Θέλουμε να είμαστε ξενόδουλο κράτους τύπου προτεκτοράτου. Αυτό όλο να το εκμεταλλεύονται οι άλλοι. Δεν θα πρέπει σε κάποια φάση να ξεσηκωθούμε. Θα πρέπει να ξεσηκωθούμε. Και σε αυτό έχει να κάνει με την παιδεία. Τι εννοείται με το να ξεσηκωθούμε? Πού θα γίνει η επιστήμη? Ξεσηκωθούμε σημαίνει να μην ασκούμε. Υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι ασκούν μια κριτική, αλλά του καναπέως, από την τηλεόραση. Τα λένε στις παρέες. Εάν λοιπόν αυτό θα πρέπει να γίνει μια πράξη, να αλλάξει, θα πρέπει να δημιουργηθεί μια πολιτική που οι άνθρωποι να ενταχθούν. Τα κόμματα που πολλοί τα χαρακτηρίζουν γιατί αυτά αφήνονται για την κατάπτωση της χώρας. Αυτό είναι η μεγαλύτερη βλακεία που υπάρχει. Το κόμμα εκφράζει μια ομάδα ανθρώπων με κοινά συμφέροντα. Δεν έχω εγώ κοινά συμφέροντα με έναν εφοπλιστή. Πώς να το κάνω τώρα? Ζουρζουρά να έχουμε τα ίδια συμφέροντα? Δεν γίνεται. Άρα λοιπόν πρέπει να έχω κοινά συμφέροντα, κοινό όραμα για τη χώρα. Τι θέλω εγώ για τη χώρα? Θέλω μερικά αγαθά πραγματικά δωρεάν. Το νερό αδιαπραγμάτευτα δωρεάν. Τον αέρα αδιαπραγμάτευτα δωρεάν. Την πληροφορία αδιαπραγμάτευτα δωρεάν. Είναι κάποια άλλα όμως που χρειάζονται πόρους για να παραχθούν. Η ενέργεια, η τροφή, το φάρμακο. Αυτά όμως είναι κοινωνικά. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο η πολιτεία να τα εξασφαλίζει σε μεγάλη προσβασιμότητα στο λαό. Άρα λοιπόν να μην περιμένουμε ποιος θα είναι πλούσιος και ποιος θα είναι φτωχός. Θα πρέπει όλοι να έχουν η ίδια πρόσβαση σε αυτά τα κοινωνικά αγαθά. Και όλα αυτά είναι πολιτικές αποφάσεις. Και πώς μετατρέπονται οι άνθρωποι από ψηφοφόροι σε πολίτες, από το σημείο που βρισκόμαστε τώρα? Με την ενημέρωση. Θα σας έλεγα με την παιδεία. Βεβαίως με την παιδεία, αλλά η παιδεία θέλει λίγο χρόνο για να αναπτυχθεί. Όταν αποφασίζω να έχω ένα όραμα για τη χώρα, πρέπει να έχω και ένα δρόμο για το όραμά μου. Μπορούμε λοιπόν να συζητάμε δυο μας και να λέμε: ρε παιδί μου, θέλουμε να ταξιδέψουμε μέχρι το Πεκίνο. Εντάξει, μπορείτε εσείς να μου πείτε: αχ, πάρα πολύ ωραία, έχουμε μια καταπληκτική διαδρομή. Θα περάσουμε πρώτα από το Μιλάνο να ψωνίσω, μετά από το Παρίσι να δω το L'arc de Triomphe, μετά θα πάμε αυτό, πάμε από τον Υπερσιβηρικό, πάμε από τη Σιβηρία, κάνουμε ένα μεγάλο κύκλο. Εγώ σας λέω: όχι, ρε παιδί μου, πάρουμε τώρα το πράγμα, πεταχτούμε. Δηλαδή, μπαμπαμ, εσύ μου θες 3 μήνες, εγώ σου λέω για 2 ώρες. Το ένα ταξίδι έχει το πλεονέκτημα ότι είναι το πιο σύντομο. Το άλλο ταξίδι έχει το πλεονέκτημα ότι είναι πιο όμορφο και μαζεύει εμπειρίες. Στην πολιτική λοιπόν οι δρόμοι είναι διαφορετικοί. Άλλο δρόμο θα διαλέξω για την άμυνα, το σύντομο, γιατί μπορεί να απειληθώ, αλλά για την παιδεία θα διαλέξω τον μακρύ, τον όμορφο. Άρα λοιπόν η παιδεία θέλει χρόνο και θέλει και την ορίμανση, τη χρονική ορίμανση. Αλλά η ενημέρωση θα πρέπει να είναι τζάμπα και εκεί θα πρέπει να πατήσουμε. Δυστυχώς το έχουν πάρει χαμπάρι και έχουν κόψει την ενημέρωση. Θα ήθελα να ολοκληρώσουμε με την εξής ερώτηση. Πνευματικότητα και επιστήμη, ηθική και επιστήμη, ήθος των επιστημόνων. Έχει νόημα να μιλάμε για αυτά τα πράγματα σήμερα? Δηλαδή, ανάλογα με το ήθος τους, παράγουν διαφορετική επιστήμη οι επιστήμονες? Σαφέστατα. Μπορείτε να μας το εξηγήσετε? Λοιπόν, υπάρχει ένα γνωστό τσιτάτο της αριστεράς διεθνώς που λέει ότι η επιστήμη δεν είναι αταξική. Όποιος έχει τα φράγκα κατευθύνει την επιστήμη εκεί που θα του αρέσει ή εκεί που θα του φέρει πιο μεγάλα κέρδη. Άρα λοιπόν θα ασχοληθούμε με μια επιστήμη η οποία θα είναι εμπορική ή με μια επιστήμη που θα βοηθήσει τους ανθρώπους? Η ιατρική είναι και η ιατρική που θεραπεύει την υπέρταση που το έχει πολλοί κόσμος στο διαβήτη, είναι πεθαίνουν λόγω διαβήτη άνθρωποι. Είναι και η ιατρική που μπορεί να μας κάνει ομορφότερο το στήθος, ομορφότερο το στόμα, ομορφότερα τα μάτια. Αισθητική. Αισθητική. Ξέρετε πόσα λεφτά πέφτουν στην αισθητική ιατρική? Είναι πόροι. Τους κόβουμε απαλού. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα αναγεννώ, ξανανιώνω, κάνω, ράνω, δείχνω, είναι χρήματα. Είναι πολλά χρήματα. Άρα λοιπόν πρέπει να διαλέξω. Δεν είναι άσχημη η ομορφιά. Αλλά ξέρετε, το ωραίος δεν σημαίνει μόνο εμφανίσιμος. Σημαίνει στην ώρα του. Θα πρέπει ο άνθρωπος που έχει μεγαλώσει να συμπεριφέρεται ανάλογα με την ηλικία του. Δεν πρέπει ένας 70 χρονών να φαίνεται σαν 5 και να παιδιαρίζει σαν 3. Καταλάβατε, πρέπει να είμαστε αυτό που χρειάζεται. Η ωριμότητα έχει άλλες χαρές από την εφηβεία, άλλες χαρές από τις παραγωγικές ηλικίες. Όλες έχουν
τις χάρες τους. Ο ωραίος είναι αυτός που καταλαβαίνει την ηλικία του και ζει ανάλογα. Εδώ λοιπόν είναι τεράστια τα θέματα, γιατί είναι θέμα καλλιέργειας, είναι θέμα κουλτούρας. Η καλλιέργεια θέλει χρόνο. Δεν μπορεί να την έχω αύριο. Η ενημέρωση όμως γίνεται άμεσα. Όσον αφορά στην ηθική. Ένα κλασικό παράδειγμα. Όλα θα μπορούσαν να τα φτιάχνει τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί είναι πολύ γρήγορη και πολύ αποτελεσματική. Έχω λοιπόν ένα αυτοκίνητο υψηλής τεχνολογίας που το κινεί τεχνητή νοημοσύνη και με πάει βόλτα. Παιδί μου, δεν χρειάζεται να οδηγάω. Μπορώ να χαζολογάω, να μιλάω στο τηλέφωνο, να βλέπω σειρές, να διαβάζω βιβλία, να κάνω κάτι χρήσιμο. Φτάνει λοιπόν σε μια στροφή και ξαφνικά 5 παιδάκια είναι μέσα στη μέση στον δρόμο. Αυτό το παράδειγμα το άκουσα πρόσφατα γιατί είναι πολύ καλό. Το αυτοκίνητο θα πατήσει τα παιδάκια ή θα στραφεί προς τον γκρεμό και θα σκοτώσει εμένα. Εάν είμαι εγώ οδηγός, αυθόρμητα θα αποφύγω τα παιδάκια και θα εκθέσω τον εαυτό μου πιθανώς και να πέσω σε έναν γκρεμό. Η τεχνητή νοημοσύνη τι θα κάνει, πρέπει να είναι προγραμματισμένη. Μπορούμε ως κοινωνία να δεχτούμε να πατήσουμε τα παιδάκια? Γιατί δεν φταίει ο οδηγός, θα φταίει το αυτοκίνητο. Τι θα κάνουμε τώρα? Εάν τώρα βάλουμε. Όχι προγραμματιστής, γιατί αυτό που του ζητάνε κάνει προγραμματιστής. Αν βάλουμε το αυτοκίνητο να μας σκοτώνει προεξιστά στα παιδάκια, είναι βέβαιο ότι πάντα θα παίρνει τη σωστή απόφαση? Είναι βέβαιο ότι αν εμείς μέσα στο αυτοκίνητο έχουμε τα δικά μας παιδάκια, θα θυσιάσουμε τα δικά μας τα άλλα? Αυτά δεν είναι ηθικά προβλήματα. Ποιος θα τα λύσει? Αυτά τα προβλήματα λοιπόν τα λύνουν οι φιλόσοφοι. Αυτά τα προβλήματα τα αντιμετωπίζουμε, πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε και δυστυχώς δεν μπορεί να τα λύσει η τεχνολογία. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο κομμάτι της φιλοσοφίας που είναι η ηθική, που έχουμε τεράστια ηθικά θέματα σε όλα την επιστήμη και την τεχνολογία, τα οποία δεν τα πολυκοιτάμε. Δεν τα πολυκοιτάμε. Και ας πούμε ένα παράδειγμα που το έχετε γνωρίσει. Όταν έγινε ο κορονοϊός, επιταχύναμε τις διαδικασίες για τα εμβόλια. Γιατί κάποιοι θα πέθαιναν. Σωστό. Δεν μου λέτε, κάθε μέρα πεθαίνουν κάθε χρόνο 20-30 άνθρωποι από καρκίνο. Βγαίνει λοιπόν ένα καινούργιο φάρμακο για τον καρκίνο. Γιατί το ελέγχω 7 χρόνια και το βγάζω αμέσως στην αγορά? Αυτοί που θα πεθάνουν από καρκίνο είναι λιγότερο σημαντικοί από αυτούς που θα πεθάνουν από κορονοϊό? Δεν είναι ηθικό θέμα? Γιατί έχουμε τις διαδικασίες τότε? Για να τις παρακάμπτουμε? Όχι. Ή θα πρέπει πάντα να έχουμε τις διαδικασίες ή να τις παρακάμπτουμε? Αυτό είναι ηθικό θέμα. Ποιος το αποφασίσει? Εμείς λοιπόν που είμαστε διάσημοι για την παραγωγή σκέψης, για την υπέρβαση αυτών των διλημμάτων μέσω της φιλοσοφίας, τουλάχιστον από την αρχαιότητα μέχρι, θέλουμε να ελπίζουμε και σήμερα, είμαστε καλοί σε αυτό. Πρώτα θα θέλαμε να μας ορίσετε τι είναι η επιστήμη σύμφωνα με την ελληνική ετυμολογία, σύμφωνα με την ελληνική γλώσσα. Και δεύτερον θα θέλαμε να μας πείτε με τρεις προτάσεις για να μεταφερθούμε από το στάδιο που είμαστε σήμερα, όπως το αναπτύξαμε, σε αυτό που θεωρείται ωφέλιμο να είμαστε. Λοιπόν, το επιστήμη βγαίνει από το επίσταμε. Το γνωρίζω καλά. Το θέμα είναι ότι γνωρίζω καλά είναι στο τελικό αποτέλεσμα. Εγώ δηλαδή που γνωρίζω καλά είμαι σοφός και δεν κάνω λάθος. Αυτό λοιπόν μου φέρνει χρήματα, δόξα και οτιδήποτε. Με κάνει όμως, επειδή αυτό που πια λέω είναι δογματικό, ένα νεοειερατείο, και δεν υπηρετώ πια την επιστήμη, υπηρετώ άλλο άρχοντα. Δεν είναι πια η επιστήμη. Είναι η δογματική. Είμαι σαν θρησκεία. Ο τρόπος για να προχωρήσουμε είναι να αλλάξουμε για αρχή από το δημοτικό τον τρόπο εκπαίδευσης. Εγώ όταν είχα πάει πρώτη δημοτικού, θυμάμαι ακόμα, οι γέροι θυμόμαστε τα παλιά πιο εύκολα από τα σύγχρονα. Το πρώτο μάθημα που μας έκανε δασκάλα όταν μπήκαμε στην τάξη ήταν ο δρόμος αρετής και της κακίας του Ηρακλή. Σε έβαζε λοιπόν να σκεφτείς ότι ο καλός δρόμος είναι δύσκολος, αλλά πρέπει να κοπιάσεις. Αυτό λοιπόν ήταν μια συναισθηματική εμπλοκή με τη μόρφωση, ήταν μια μοίηση στην εκπαιδευτική διαδικασία. Αυτό έχουμε ξεχάσει. Η μοίηση γίνεται στο θέατρο. Ταυτίζεσαι με τον πρωταγωνιστή. Το δεύτερο πράγμα που θα πρέπει να έχουμε είναι τα μοντέλα σκέψης. Μοντέλο σκέψης είναι κλίδια γεωμετρία. Έχει αρχές, έχει θεωρία και έχει και λύσεις. Είναι ένα πλήρες μοντέλο σκέψης. Τις αρχές της κλίδας γεωμετρίας τις λέγανε στοιχεία και από εκεί είναι το αστοιχείο τους. Δηλαδή ο αστοιχείο είναι αυτός που δεν ήξερε τα βασικά. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε τα παιδιά μοντέλα σκέψης περισσότερο από την πληροφορία, δηλαδή να μάθουν πληροφορική, να μάθουν για τον κόσμο. Όχι. Βασικά πρέπει να μάθουν ένα μοντέλο να σκέφτονται και μετά το τρίτο είναι η γλώσσα, το εργαλείο που διαμορφώνει τη σκέψη. Με τη γλώσσα δεν επικοινωνούμε, με τη γλώσσα σκεφτόμαστε. Εάν έχω λεξιπενία, δηλαδή ξέρω λίγες λέξεις, δεν μπορώ να σκεφτώ τις έννοιες που εκφράζονται με τις λέξεις που δεν γνωρίζω. Αυτό το είχε πει ολοκληρωμένα ένας πολύ διάσημος φιλόσοφος, ο Wittgenstein. Τα όρια του κόσμου μου είναι τα όρια της γλώσσας μου. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Και τα όρια της ελληνικής γλώσσας είναι τεράστια, γιατί είναι πλαστική γλώσσα. Γεννάει και ιδέες
και έννοιες. Άρα λοιπόν, ένα εκπαιδευτικό σύστημα στα 3 αυτά βασικά, το εργαλείο της σκέψης, τα μοντέλα της σκέψης και το συναίσθημα που το έχουμε ξεχάσει τα τελευταία χρόνια, ώστε να μπορέσουμε να δομήσουμε υγιείς χαρακτήρες και να δώσουμε την αξία της ίδιας της πατρίδας μας. Γιατί έχει αξία? Δεν είναι γιατί είμαστε καλύτεροι από τους γείτονες. Είμαστε πιο ψηλοί, είμαστε πιο λεπτοί, είμαστε πιο όμορφοι, έχουμε ωραίτερους μύτες, πόδια, χέρια, όλες αυτές τις μπουρδολογίες. Είμαστε διαφορετικοί, γιατί είμαστε η μόνη χώρα που γέννησε τη δημοκρατία ως έννοια. Οι άλλοι δεν την έχουν καν σκεφτεί. Και στην Ευρώπη και στην Αμερική σήμερα αυτό συνεχίζει να είναι μια σύγκρουση ανάμεσα στους πραγματικούς δημοκράτες, αυτούς δηλαδή που έχουν ενστερνιστεί τις αρχαίες ελληνικές αξίες, ή μάλλον τις διαχρονικές ελληνικές αξίες, και αυτούς οι οποίοι θέλουν απολυταρχικά καθεστώτα γιατί είναι πιο ισχυρά. Εμείς δεν θέλουμε ισχυρά καθεστώτα. Εμείς θέλουμε ισχυρούς ανθρώπους. Εμείς θέλουμε υγιείς ανθρώπους, μορφωμένους ανθρώπους και πιο ανθρώπινους ανθρώπους, εάν είναι δυνατό. Κύριε Κούβελα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα και τα όσα μας είπατε. Νομίζω ότι παρασύρωμα μας κάθε φορά. Και πλατιά. Είναι πάντοτε ευχάριστο. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και για την προσοχή σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.